Γεια σας, είμαι η Ντέμπη και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Και όπως πάντα όλα τα προϊόντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτήν εδώ τη σιρταριέρα, η οποία δεν είναι ξύλινη. Όλο αυτό που βλέπετε από πάνω είναι φλίδα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι δεν έχει νόημα να την τρίψω. Θα μπορούσα λοιπόν να περάσω απευθείας χρώμα κυμολίας επάνω, να το κλειδώσω μια φορά με βερνίκι ή με κερί και να συνεχίσω ξανά το βάψιμο και να κάνω οτιδήποτε άλλο έχω αποφασίσει να κάνω. Όμως, για να κάνω οικονομία στο χρώμα μου, περνάω αστάρι. Χρησιμοποιώ λοιπόν αστάρι. Το αστάρι Craft by Debbie είναι για όλες τις επιφάνειες, ξύλο, μέταλλο, γυαλί, πλαστικό, για όλες ανεξαιρέτως. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργείται μια πολύ καλή πρόσφυση για το χρώμα σας. Εφαρμόζω με πινέλο. Δεν χρειάζεται αρέωμα και ένα χέρι είναι αρκετό. Αφαιρώ τα παλιά πόμολα γιατί θα μπουν καινούρια. Και επίσης περνάω με αστάρι και τα σιρτάρια. Τα αφήνουμε να στεγνώσει πάρα πολύ καλά και τώρα που έχει στεγνώσει παίρνω την πάστα μου, ένα στένσιλ που έχω επιλέξει με σχέδιο δαντέλας και γεμίζω το στένσιλ με την πάστα. Εννοείται ότι το κάνετε όσο πιο παχύ θέλετε ή όσο πιο λεπτό θέλετε. Το στένσιλ αφού το χρησιμοποιήσω μια φορά θα το αφήσω να στεγνώσει και θα πάω παραδίπλα, έτσι ώστε να είναι συνεχόμενο σε όλα τα σιρτάρια. Καλό είναι επίσης κάθε φορά που χρησιμοποιείτε το στένσιλ να το καθαρίζετε, να αφαιρείτε δηλαδή τα υπολείμματα της πάστας που έχουν μείνει επάνω, πρώτα με τη σπάτουλα, έτσι ώστε να μην λερώνετε την επιφάνειά σας. Και αφού έχετε αφαιρέσει τη μεγαλύτερη ποσότητα από την πάστα που έχει κάτσει επάνω στο στένσιλ, το γυρνάτε ανάποδα και καθαρίζετε με ένα μορομάντιλο. Και καλό είναι επίσης ανά 3-4 χρήσεις να το πλένετε το στένσιλ, έτσι ώστε να είναι πάντα καθαρό και να μην λερώνετε. Πάμε λοιπόν να βάψουμε τη σιρταριέρα, το κουτί δηλαδή. Επιλέγω και πάλι να βάψω με ρολό. Για να βάψετε με ρολό με χρώμα κυμολίας, καλό είναι να ψεκάσετε μέσα στο σκαφάκι σας λίγο νεράκι, να το ανακατέψετε καλά και όπως έχω πει πάρα πολλές φορές, αυτό που είναι σημαντικό είναι το ρολό μας να μην πιέζεται και να γυρνάει με ευκολία. Η σιρταριέρα θα βαφτεί 2 χέρια. Αφού λοιπόν έχει στεγνώσει, το στένσιλ μας βλέπετε ότι είναι παντού σε όλα τα σιρτάρια συνεχόμενο. Θέλει υπομονή γιατί είναι μικρό το στένσιλ μου. Θα τρίψω σε ορισμένα σημεία, γιατί όπως καταλαβαίνετε το στένσιλ δεν έχει παντού το ίδιο πάχος, όσο και αν έχω προσπαθήσει να έχει το ίδιο πάχος. Οπότε τρίβω πολύ ελαφριά, έτσι ώστε να αφαιρέσω τυχόν μυτούλες που μπορεί να έχουν προκύψει. Αφαιρώ τη σκόνη με ένα καθαρό πινέλο. Και τώρα θα βάψω με κύεβο μόνο τα σημεία που έχω κάνει το στένσιλ, γιατί θέλω να φαίνεται πιο σκούρο σε εκείνα τα σημεία και πιο παλαιωμένο. Παίρνω το πινέλο μου
και εφαρμόζω το χρώμα μόνο εκεί όπου υπάρχει το stencil. Επιμένω με ταμποναριστές κινήσεις έτσι ώστε να βάψω όσο καλύτερα μπορώ με ένα χέρι. Και φυσικά το αφήνω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Και τώρα που έχουν στεγνώσει όλα πάρα πολύ καλά, ξεκινάω το βάψιμο των συρταριών. Εδώ θα χρησιμοποιήσω το χρώμα Άμστερνταμ. Για το υπόλοιπο έπιπλο, για το κουτί του επίπλου, έχω χρησιμοποιήσει το Βουκουρέστι. Εδώ λοιπόν είναι το Άμστερνταμ. Είναι ένα ροζ πολύ απαλό χρώμα. Με τον ίδιο τρόπο έχω ψεκάσει λίγο νερό μέσα στο σκαφάκι μου, κοιτάω εάν γυρνάει εύκολα το ρολάκι μου και απλά βάφω. Προς κάθε κατεύθυνση οι κινήσεις μπορούν να είναι και σταυρωτές. Αφού στεγνώσει πάρα πολύ καλά, περνάω και το δεύτερο χέρι. Με τον ίδιο τρόπο ακριβώς. Και τώρα που έχουν στεγνώσει τα πάντα, παίρνω ένα γυαλόχαρτο και τρίβω στα σημεία που έχω κάνει το stencil, έτσι ώστε να φανεί και το λευκό της πάστας και το καφέ που έχω βάψει. Αλλού σε άλλα σημεία θα φανεί το καφέ, σε άλλα σημεία θα φανεί το λευκό της πάστας. Αφαιρώ τη σκόνη και πάλι. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα μετά το τρίψιμο. Έχω τοποθετήσει τα συρτάρια και τελειώνω με κερί. Χρησιμοποιώ το διάφανο κερί, το Craft by Debbie. Εφαρμόζω με στρογγυλό πινέλο και πολύ λίγη ποσότητα. Η ποσότητα που παίρνω αγγίζει ίσα τη μύτη του πινέλου. Το συγκεκριμένο κερί δεν αφήνει υπολείμματα, οπότε δεν χρειάζεται να μαζεύετε τα υπολείμματα με πανάκι. Με ένα πινέλο μπορείτε να κάνετε τη δουλειά σας. Αφού λοιπόν πέρασα το διάφανο κερί, θα κάνω παλαίωση με το καφέ κερί. Χρησιμοποιώ το πινέλο, το Detailer, με την μυτερή μυτούλα και χρειάζομαι το πινέλο, το κερί και ένα πανάκι. Εφαρμόζω το έγχρωμο κερί στα σημεία που θέλω να κάνω παλαίωση. Εφαρμόζω το κερί και αφαιρώ με το πανάκι. Εάν έχετε αφαιρέσει περισσότερο από ό,τι θέλετε, μπορείτε να τοποθετήσετε ξανά το κερί και να κάνετε ξανά την ίδια διαδικασία. Και εννοείται ότι μπορείτε να το σκουρίνετε όσο περισσότερο ή όσο λιγότερο θέλετε. Αυτό λοιπόν είναι το αποτέλεσμα μετά την παλαίωση με το κερί. Τώρα λοιπόν που με ικανοποιεί το αποτέλεσμα, προχωράω και στα υπόλοιπα συρτάρια. Και με το πανάκι αφαιρώ το κερί. Και αν χρειαστεί ξαναπροσθέτω. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σε έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!